Καλησπέρα από το Θρύο Θρίαμβος, τον Δημήτρη Μαρίνο και από τον Κώστα Φαραντόπουλο. Καλησπέρα και από μένα. Πολωνία Ελλάδα. Το πρώτο μάτι στο Euro. Αυτό που περιμέναμε. Ναι, να δούμε. Τουλάχιστον θα μπορέσουμε να μείνουμε στο Euro, αφού δεν ξέρω αν θα μείνουμε στο Euro. Ωραίο, ωραίο. Λοιπόν, να δούμε αν θα κρατήσουμε. Ας ελπίσουμε ότι θα μείνουμε όμως. Και στα δύο. Και στα δύο, ακριβώς. Πρώτος αγώνας, Παρασκευή 8 Ιουνίου. Η Ελλάδα μας. Τώρα τι να πούμε εδώ, να μιλήσουμε στοιχηματικά με την καρδιά, με τι να πάμε. Δεν ξέρω, θα δούμε. Θα δείξει. Πάντως η απόδοση της Ελλάδας στο 3.85 είναι πολύ ψηλή. Είναι και καλή. Είναι πάρα πολύ καλή. Και καλή. Είναι πάρα πολύ καλή. Εκτιμώ το ότι το Χ είναι κάτι που θα πέσει επίσης. Βλέπω ότι η ελληνική ομάδα θα κρατήσει τον αγώνα. Από το 3-10 Τάκη θα πέσει κι άλλο, πιστεύεις? Θα πέσει κι άλλο, πιστεύω. Είναι η εικόνα αυτή η οποία θα πέσει. Όμως, ναι, η εικόνα του αγώνα εγώ για μένα θα είναι ένα σχεδόν αδιάφορο ημίχρονο που βλέπω να γίνεται. Η Πολωνία αξίζουν στο 90. Όχι, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ χαμηλή η απόδοση της Πολωνίας. Και εγώ νομίζω ότι είναι πάρα πολύ χαμηλή η απόδοση. Βλέποντας και τη Ρωσία από κάτω στο 2 με τη Τσεχία. Δεν θα μου κάνει εντύπωση να κερδίσει η Πολωνία τον αγώνα αυτό στο τέλος, αλλά δεν εκτιμάω το ότι ο αγώνας αυτός είναι τόσο, ας το πούμε, ανισόρροπος όπως το περιγράφουν οι αποδόσεις. Οπότε θεωρείς να πάρουμε την Ελλάδα πριν τον αγώνα στο 3.85 σε ένα μικρό μπετ για αρχή. Ακριβώς. Και να περιμένουμε μετά να ανέβει λίγο η Πολωνία, αν θέλουμε να υποστηρίξουμε για την Πολωνία. Εκεί στο under-over τι βλέπεις, στο 1.40 και 2.20? Το αγώνας είναι σίγουρα under, τώρα συζητάμε. Δεν κάνει η Ελλάδα over ούτε με αίτηση. Ούτε με αίτηση κανονικά, όχι, ναι. Και έτσι να κάνει για over, άμα την πάμε από το ελληνικό δημόσιο, έτσι θα κάνει να φτάσει 100 χρόνια από ό,τι θα έχει τελειώσει το Euro. Δηλαδή δεν υπάρχει κανένας τρόπος τον οποίο η Ελλάδα θα καταφέρει να κάνει ένα over σε αυτόν τον αγώνα. Πολύ ωραία. Οπότε... Να δούμε και αν η προσομοίωση θα συμφωνήσει μαζί μας, βέβαια. Καλά, σίγουρα. Οπότε under ή no goal στο 1.60. Να πάρουμε και 20 μονάδες ακόμα. Το no goal. Κοίταξε, το 1-1 δεν είναι ένα απίθανο σκορ. Θα έχει ενδιαφέρον εδώ πέρα επίσης να κάνουμε ένα pre-bet και να δούμε και λίγο μια τεχνική στοιχηματισμού για το live, για όσους δεν έχουν ξαναπαίξει ποτέ live. Μια κλασική τεχνική στοιχηματισμού για το live λοιπόν είναι να επιλέγουμε σκοράκια για κόντρες. Έτσι ώστε και κυρίως αυτά τα σκοράκια συνήθως είναι το αρχή. Δηλαδή επιλέγουμε το 1-1, το 2-2 για να μπορούμε να κοντράρουμε. Ένας αγώνας π.χ. σε. Το βλέπεις και χ, συγγνώμη, σε διακόπτω, και σαν πρώτο αγώνα, επειδή είναι ο πρώτος αγώνας, ναι, και οι δύο. Ακριβώς, θα μπορούσε να έχουμε και ένα χ. Το θέμα όμως είναι το εξής. Το θέμα είναι ότι εδώ πέρα τώρα ο αγώνας είναι under. Η τεχνική αυτή ισχύει πιο πολύ για παιχνίδια που βλέπουμε ως over. Πολύ καλή φάση της Ελλάδας. Πάρα πολύ καλή φάση της Ελλάδας. Οι αγώνες που βλέπουμε για over έχουν ενδιαφέρον να παίζουμε ψηλά σκορ στο χ, πιο πολύ για κόντρες. Πάει στην επίδυση Ελλάδα, συγγνώμη, σε διακόπτω. Ναι, βέβαια, όχι. Ο αγώνας είναι δυνατός. Ο αγώνας βλέπουμε τελικά ότι το 3.75 είναι όντως πολύ ψηλό για την Ελλάδα. Ακριβώς. Ήδη προφανώς θα έχει πέσει η απόδοση του 3.75, έχει πάει γύρω στο 3.20-3.40. Μπορεί και πιο κάτω να έχει πέσει. Οπότε ήδη η Πολωνία θα έχει ανέβει γύρω στο 2.20-2.30. Εκεί που θα πρέπει να είναι από την αρχή, πιστεύω. Ακριβώς. Οπότε θεωρείς για σκορ ένα σκορ της τάξης του 1-1 για 5 απόδοση θα μπορούσαμε να το είχαμε πάρει από την αρχή? Από την αρχή, ναι, δεν είναι ένα πολύ ψηλό το 5, αλλά θα μπορούσαμε να το πάρουμε για να είμαστε καλυμμένοι σε ενδεχόμενο γκολ είτε από την πλευρά της Ελλάδας είτε από την πλευρά της Πολωνίας. Να το καλύψουμε μετά στο live. Ακριβώς στο live. Γιατί στο live πολύ το δεν πρόκειται να ανέβει πολύ ψηλά, δεν πρόκειται να φτάσει στο 5. Εκτός και αν το γκολ μπει στα τελευταία λεπτά του αγώνα. Που και πάλι ο Πάπη θα είναι λίγο σφιχτός στις αποδόσεις λογικά, είναι πρώτο live το οποίο δίνει. Έχει ξανακάνει μια απόπειρα live πριν από 7 χρόνια, η οποία ας μην τη χαρακτηρίσουμε. Απετυχία θεωρείς? Από τη στιγμή στην οποία δεν μπορούσε να παίξει δελτίο, ναι, τουλάχιστον αποτυχημένη ήταν. Ωραία. Ξανά πάλι η Ελλάδα στην επίθεση. Η Ελλάδα έχει το καλό και το κακό ότι παίζουν με ψυχή, αλλά κάνουν πολλά λάθη. Πολλά λάθη οι Έλληνες παίκτες. Σε πάσες, είναι λίγο αγχωμένοι. Ακόμα δεν έχουμε δει κάτι τέτοιο εδώ. Αλλά στις γενικές γραμμές, στις ελληνικές ομάδες, με εξαίρεση το Euro στην Πορτογαλία, δεν μας έχουν ενθουσιάσει. Οπότε, Τάκη μου, από τα στοιχήματα, τι προτείνεις έτσι και σε μια πρώτη βάση στο 30 που φτάσαμε? Και μπορεί να παίξει τώρα πλέον ο παίκτης στο live. Ξεκίνησε ο αγώνας. Εδώ πέρα θα έχει νόημα να παίξει το 0-0. Ξεκινά από εκεί. Νομίζω το 0-0 πρέπει να έχει μια απόδοση. 7, είναι πολύ καλή.
Πολύ καλή. Εντάξει, δεν με τρελαίνει το 7. Για 0-0. Δεν με τρελαίνει το 7, όχι για 0-0. Δεν με τρελαίνει. Θα ήθελα ένα 8, ένα 10, θα το ήθελα. Ένα γκολ πιστεύω ότι θα μπει. Δεν... Το 1-1 τώρα από την άλλη είναι στο 5, είναι πολύ χαμηλό. Το θεωρώ πολύ φυσιολογικό. Πολύ φυσιολογικό σκορ. Να το παίξει ο κόσμος. Εάν τώρα κάποιος είχε σκοπό να επενδύσει, ας το πούμε έτσι, στον αγώνα αυτό ένα ποσό της τάξης των 30-40 ευρώ στο live, θα είχε νόημα να παίξει 9 ευρώ στο 1-1 για να μπορέσει τουλάχιστον να έχει 45 ευρώ στην κάλυψη του Χ. Δεν θα δει το Χ στο 5 πέρα από το 80 λεπτό του αγώνα. Βέβαια, δεν το συζητάμε καθόλου. Θα το δει 5. Στο 2,80-2,5 μπορεί να το δει. Ναι, δεν πρόκειται. Και όντως ο αγώνας ξεκινάει με το Χ, ήδη το Χ έχει πέσει αρκετά. Μπουδιασμένο παιχνίδι, είδαμε δύο φάσεις από την Ελλάδα. Ναι, εντάξει, συνήθως έτσι είναι και τα πρώτα μάτς οι πρεμιέρες των Euro. Το μεγάλο διοργανώσεων. Ναι. Οπότε θεωρείς τώρα ότι οι αποδόσεις θα κυμαίνονται στο δεύτερο μήχρονο που η Πολωνία έχει ανεβεί. Θα ανέβει λίγο. Η Πολωνία έχει ανέβει 100%. Θεωρώ ότι μάλιστα το μάτς είναι πιθανό πολύ η Ελλάδα να το φαβορεί πλέον από την εικόνα του αγώνα που έχουμε. Έχει πέσει επίσης πάλι το Χ. Το Χ από 3-10 θεωρώ έχει πάει τουλάχιστον 2,80. Ναι, 2,80 και εγώ αυτή η δικιά μου εκτίμηση. Θα έχει πάει στο 2,80. Το παίρνουμε. Το αγοράζουμε. 2,80. Δεν είναι άσχημο το 2,80. Δεν είναι άσχημο το 2,80 για Χ. Δεν είναι άσχημο. Από την εικόνα του όχι, από την εικόνα δεν είναι άσχημο. Αλλά εγώ θα περίμενα να αγοράσω και την Πολωνία στο 2,5. Δεδομένου ότι θα είχα παίξει την Ελλάδα στο 3,75, δεν είπαμε. 3,85. 3,85, ναι, λοιπόν θα την είχα αγοράσει από την Ελλάδα πριν τον αγώνα. Το άντερ μας πάει καλά, το no goal πάει καλά. Όπα, έχουμε μια πολύ καλή φάση στην Πολωνία, για να δούμε. Αξιολογεί σε γκολ, για να δούμε. Και ναι, γκολ, είναι το γκολ της Πολωνίας. Άρα λοιπόν πρέπει να είχαμε αγοράσει στο 2,5-2,20 στην Πολωνία, όσοι προλαβαίναμε. Με την αρχή του δεύτερου ημιχρόνου. Με το καλημέρα, ναι, με το καλημέρα η Πολωνία, διοργανώτρια χώρα. Ήταν λογικό το ότι μέσα. Δεν ξέρω πώς είναι οι βρισχές στα πολωνικά, αλλά φαντάζομαι ότι θα ακούσανε διάφορα περίεργα οι Πολωνοί παίκτες. Επίσης είναι και η δύναμη της έδρας, φαντάζομαι το κήπεδο δεν ψυχώνει, φωνάζει, ναι, ο κόσμος είναι... Άρα εκτοξεύτηκε το διπλό πάλι, λογικά τώρα. Προφανώς. 4-4,5. Προφανώς, πρέπει να έχει κάνει 5. Δύο γκολ θέλει η Ελλάδα, είναι λίγο δύσκολο. Για Ελλάδα. Ναι, όντως, θα μπορούσε, ναι, δεν θα έχει πάει στο 5. Το Χ δεν έχει φτάσει στο 5, σίγουρα, αλλά παραμένει ακόμα το value που λέγαμε πριν για το 1-1. Και το 1 το σκορ, ναι, ακριβώς. Τώρα πλέον έχει αξία το 1-1. Έχει αξία. Βλέπουμε ότι τουλάχιστον η συλλογιστική μας όσον αφορά την προσομοίωση είναι σωστή. Ανεξάρτητα ποιος έβαλε τον γκολ. Και η Ελλάδα πιέζει. Αυτό που πιέζει αρκετά, είναι τα αναμενόμενα αυτό τελείως. Θα δούμε αν θα καταφέρει κάτι. Άρα προς το παρόν είμαστε σχεδόν σε όλα μας τα bet σωστοί. Στο άντρο όπως είπαμε, στον ογκόλ όπως είπαμε, στο Χ. Εντάξει, ο αγώνας παίζεται, δύο αλλαγές για την Ελλάδα. Βλέπουμε. Στο Χ είμαστε μέσα και την Πολωνία, όπως είπες, στο ημίχρονο, ότι θα πρέπει να την αγοράσουμε, να την παίξουμε στο 2-2,5 αν έχει πάει ήδη. Για να δούμε λοιπόν η πορεία της Ελλάδας στο Euro πώς θα πάει. Είναι φοβερό, είναι φοβερό. Από όλες τις απόψεις. Από όλες τις απόψεις. Έχουμε αυτή τη στιγμή μια πορεία της Ελλάδας στο Euro και στο Euro. Στις 16 του μήνα θα γίνει αγώνας στο Euro. Ή λόγω των εκλογών θα γίνει. Δεν νομίζω ότι ενδιαφέρονται για τις ελληνικές εκλογές οι Ευρωπαίοι εταίροι. Θέμα Euro. Εδώ δεν ενδιαφέρονται για την οικονομία μας, ενδιαφέρονται για τις εκλογές μας. Στη μεγαλύτερη ποδοσφαιρική διοργάνωση της Ένωσης, δεν νομίζω. Τους ενδιαφέρει βέβαια το εκλογικό αποτέλεσμα. Και εμάς μας ενδιαφέρει ο αγώνας πλέον. Ναι, εμείς τώρα προς το παρόν τουλάχιστον. Μετά θα έρθουμε πάλι στην. Η επίθεση της Ελλάδας καλή φαίνεται. Μόνος του είναι. Γκέκας. Δεν είναι offside. Κόβεται ο Γκέκας, δυστυχώς. Δεν είχε στήριγμα. Βλέπω Τάκη, δεν ξέρω, να το κρατάει η Πολωνία το. Δεν θα μου κάνει εντύπωση. Δεν θα μου κάνει εντύπωση να λήξει ο αγώνας σε ένα σαν γκολ και 0-1. Δεν θα μου κάνει καμία εντύπωση. Παίζουμε Πολωνία τώρα στο 1,80-1,70 αν έχει πάει. 1,70. Με την εικόνα του αγώνα, ναι. Μπορεί να την τολμούσα εγώ. Στο 1,70 θα την έπαιζα. Μην σου πω και 1,60 θα την έπαιζα την Πολωνία. Νομίζεις δύσκολα η Ελλάδα θα σκοράρει. Στο 68 είμαστε. Θεωρώ λίγο δύσκολο να είμαστε στο 1,70. Μπορεί να έχουμε και πιο χαμηλή ακόμα απόδοση. Μπορεί να έχουμε πάει ένα 40. Δεν θα μου κάνει εντύπωση να δω και ένα 40. Κάποιος παίκτη θα ήθελε να παίξει το Χ τώρα, του προτείνεις σε ποια απόδοση να το πάρει, αν έχει. Το Χ θα το πάρει στο 4. Μπορεί να το έχει τώρα 4 αυτή τη στιγμή το live του. Πολύ δύσκολο. Αλλά εγώ θα το πω στο 4. Στο 4 στο 80. Για ένα δεκάλεπτο το ρισκάρουμε. Ναι, θα έχει νόημα να πάρει στο 4 στο 80.
Αυτό που είπα και πριν, είχε πολύ νόημα να παίζαμε το 1-1. Πάρα πολύ νόημα. Δηλαδή βλέπω τελικά ότι το πενταράκι ήταν φοβερό δώρο. Δώρο δεν είναι κακή απόδοση το 5. Αλλά αυτό ήταν ένα πολύ καλό, ας το πούμε, κάλυψης bet, ένα στοίχημα. Και σαν σκέψη ήταν καλή, δεν απέχουμε και πολύ, 1-0 το σκορ. Και αυτή η σκέψη αποκτάει πιο πολύ νόημα σου λέω στα μάτια τα οποία είναι για over. Δηλαδή τα bets τα οποία τα βλέπουμε εμείς για over με καλύψει το 2-2, εμείς πω και στο 3-3. Φαντάσου ένας αγώνας που είναι 2-3 και το χ θα δίνει, ξέρω εγώ, πόσο, 2-80. Πολύ χαμηλά, σίγουρα. Και εμείς θα το έχουμε πάρει αυτή τη στιγμή στο 40. Δηλαδή το live πρέπει να συνοδεύεται, ας το πούμε έτσι, με σκοράκια σαν block bets. Το ίδιο πράγμα ισχύει και μέχρι τα τελικά βέβαια. Κοντά στο παίξιμο μας δηλαδή, στο over 2-2-3-3. Ακριβώς. Στο under 0-0-1-1 και βλέπουμε στην πορεία. Για να μπορούμε να κάνουμε πιο εύκολα παιχνίδι μες στον αγώνα. Το ίδιο ισχύει για μήχρονα τελικά. Θα μπορούσαμε να έχουμε μήχρονα τελικά, να παίξουμε ξέρω εγώ από σε χ, από χ σε διπλό. Για να μπορέσουμε. Σε άσο αυτό αν τελειώσει καλό 4-40. Ακριβώς, μπράβο, ναι. Δηλαδή στοιχήματα είναι καλό να χρησιμοποιούμε τα ενδραστικά στοιχήματα στον αγώνα. Πριν μάτς, ξαναλέω πάλι, για να μπορέσουμε να έχουμε έτοιμες καλύψεις υψηλών αποδόσεων για να μπορέσουμε να κάνουμε παιχνίδι στον αγώνα μέσα. Είναι βασικό αυτό να το καταλάβουμε. Εσύ ξέρεις ότι εγώ ασχολούμαι αρκετά με το online και όσον αφορά το. Γνωρίζω, δοκάρι για την Πολωνία. Πρώτη φάση μετά τον γκολ στο 70 και εκεί που φαίνονταν η Ελλάδα θα πίεζε λίγο, δοκάρι για την Πολωνία. Ναι, η πείρα σου από το live αυτό μου έχει δείξει, ότι γνωρίζεις αρκετά, γνωρίζεις τα παίξήματα. Παρότι δεν έχω όπως ξέρεις ιδέα ποδόσφαιρο. Και θεωρώ ότι πρέπει να σε ακούσουν αρκετοί σε αυτό το live. Ελπίζω να πάμε ένα ομαδικό ταμείο, θα ήταν ενδιαφέρον να έχω και εγώ λίγο τζίρο παραπάνω. Καθόλου άσχημο. Και εμείς κέρδη και οι πελάτες κέρδη. Είναι δύσκολη αυτή η περίοδος που διανύουμε όλα τα πρακτορία στην Ελλάδα. Σίγουρα. Η Ελλάδα πάει στην επίθεση, μια πολύ καλή επίθεση. Για να δούμε. Κάνει τρομερή ευκαιρία κι άλλη. Όχι. Και νομίζω ότι αυτή ήταν και η ευκαιρία του αγώνα. Ακριβώς για το 1-1 και θα μας κλείνωνε και το σκορ και θα μας είναι ευτυχισμένοι. Ήταν και η ευκαιρία του αγώνα αυτή για την Ελλάδα. Δεύτερη κεφαλιά πάλι. Ποιος είναι αυτός ο τύπος, δεν ξέρω. Σαμαράς είναι. Οδεύουμε προς το τέλος. Και για να μας σώσει ο Σαμαράς αν δεν κατάφερε. Κάτι μου λέει αυτό, κάτι πολιτικό βλέπω εδώ πέρα. Λοιπόν, και 1-0, η Πολωνία κέρδισε. Μας κέρδισε. Άντερ, no goal, είπαμε. Η Πολωνία στην αξία της πάνω από 2 στο ημίχρονο. Ποσομοιώσεις φτιάχνουμε, να δούμε αν πιάσουμε τους αγώνες. Σωστά. Για να δούμε, ποσομοιώσεις είμαστε καλοί. Συμφωνώ. Τις μαντεύουμε σωστά. Λοιπόν, σας περιμένουμε αργότερα, έχουμε συνάντηση ξανά πάλι για την επόμενη προσομοίωσή μας με τη Ρωσία. Ρωσία-Τσεχία, το βραδινό μας ματσάκι. Να δούμε τι θα γίνει εκεί. Η Ελλάδα δεν απογοήτευσε με την εμφάνισή της. Σίγουρα όχι. Αλλά ούτε και μας έκανε περήφανους. Δεν πειράζει, αναμένουμε καλύτερα. Α δούμε. Δεν είχαμε το καλύτερο το ξεκίνημα. Δυστυχώς. Αυτά από εμάς. Καλό απόγευμα. Τα λέμε το βράδυ Ρωσία-Τσεχία. Καλό βράδυ. Γεια σας.